Μαθητής πέρασε ιατρική από την έκθεση. Αληθινή ιστορία. Πέρσι, ένας μαθητής μας, ο Βασίλης, έδωσε πανελλήνιες με στόχο την ιατρική. Μιας και εξειδικευόμαστε στα θεωρητικά μαθήματα, ο Βασίλης μας επέλεξε για το μάθημα της έκθεσης από την πρώτη λυκείου. Ξεκινήσαμε λοιπόν την προετοιμασία από την πρώτη λυκείου και ήρθε η στιγμή να δώσει πανελλήνιες. Γράφει η έκθεση, τελειώνει και τα υπόλοιπα μαθήματα και φτάνει η αναμονή των αποτελεσμάτων. Είχε μία αβεβαιότητα ο Βασίλης, μιας και δεν ήταν σίγουρος για τη φυσική και τη χημεία σε ορισμένα θέματα. Βγαίνουν τα αποτελέσματα και ο βαθμός στη φυσική ήταν όντως χαμηλότερος από όσο περίμενε. Ωστόσο, ο βαθμός στην έκθεση ήταν 18 και 3. Χαρά ο Βασίλης! Αφού δημοσιεύθηκαν οι βάσεις, καταλάβαμε ότι αυτό το 18 και 3 στην έκθεση πραγματικά τον έσωσε και πέρασε στην πρώτη επιλογή του στην ιατρική σχολή του ΑΠΙΘ. Οπότε, πριν πεις, έλα μωρέ, αφού και να διαβάζεις έκθεση, δεν ξέρεις αν θα γράψεις. Να θυμάσαι ότι κάθε μάθημα είναι σημαντικό και αν προετοιμαστείς από νωρίς, θα πετύχεις. Όπως πέτυχε και ο Βασίλης. Γράψε μου κάτω στα σχόλια. Εσύ προετοιμάζεσαι για την έκθεση?